Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα υπερζητημένο θέμα. Νομίζω μου το είπατε, αν όχι όλες, ένα 80%. Πρόκειται για τζέλ από την εταιρεία Global Fashion. Τα προμηθεύτηκα, τα δοκίμασα και θέλω λίγο να τα δείξω τώρα τι ακριβώς έχουμε. Καταρχάς θέλω να πω ότι πήρα ένα μεγάλο κουτί βαζάκι που είναι 56 ml και η τιμή του είναι, ετοιμαστείτε, μόνο 18 ευρώ. Νομίζω ότι είναι υπερκαλή τιμή για τον όγκο αυτό. Εν τω μεταξύ σας δείχνω τώρα το life hack που είδα και εγώ έχει καιρό στο ίντερνετ, να ανοίγουμε με αυτόν τον τρόπο το βαζάκι για να μείνει καθαρό γύρω το βαζάκι αυτό, για να μην τρέχει το τζέλ και είναι κάπως βρώμικα τα βαζάκια. Μια χαρά δουλεύει ο τρόπος, συνιστώ να ανοίγετε κάπως έτσι τα βαζάκια. Θα δουλέψω με το πινέλο που σας είχα δείξει μόλις τώρα, είναι και αυτό από την Global Fashion, το 8 μέγεθος. Ανοίγω και το δεύτερο βαζάκι που είναι πιο μικρό, είναι στα 15 ml και η τιμή του είναι 7 ευρώ. Η ρευστότητα θα έλεγα είναι μεσαία, δεν είναι κάτι που τρέχει πάρα πολύ, αλλά δεν είναι και παχύρευστο. Βλέπετε ότι το μαζεύω, εγώ το παίρνω κάπως με το pusher και πέφτοντας μέσα στο βαζάκι θέλει κάτι δευτερόλεπτα για να στρώσει, που είναι πάρα πολύ καλό γεγονός, διότι όταν το δουλεύουμε το τζέλ με την τεχνική μιας σταγόνας χωρίς λιμάρισμα, το τζέλ αυτό θα μας επιτρέψει να μην καθυστερήσουμε στην τεχνική αυτή, θα στρώσει μόνο του σχεδόν. Ίσως χρειαστεί έτσι μία μικρή βοήθεια από μας, αλλά δεν θα μας ζορίσει, αυτό θέλω να πω. Πράγμα το οποίο είπα να δοκιμάσω πάνω σε τυψάκια. Ήθελα επίσης να το δω και ως προς την καλυπτικότητα και βλέπουμε ότι με το πέρασμα με το μεγάλο το πινέλο, με το φαρδί, ήδη έχει στρώσει. Απλά το βοηθάω λιγάκι με το λεπτό πινελάκι για να πάει εκεί που θέλω εγώ. Όπως πάντα άλλωστε που το κάνω όταν δουλεύουμε στην τεχνική χωρίς λιμάρισμα, προσπαθούμε για να μην λιμάρουμε να τοποθετήσουμε τζέλ εκεί σε εκείνα τα σημεία που θεωρούμε εμείς απαραίτητα, έτσι να δημιουργήσουμε την περιοχή apex για να μπορέσει το τζέλ να καθίσει εκεί που χρειαζόμαστε. Οπότε με το λεπτό πινέλο σμπρώχνουμε το τζέλ εκεί που θεωρούμε εμείς ότι χρειάζεται περισσότερη ποσότητα τζέλ και πάμε για πολυμερισμό. Τα τζέλ αυτά είναι μονοφασικά, είναι κατάλληλα και για χτίσιμο, είναι χτισήματος, μπορούμε να τα δουλέψουμε και με tips και μέσα σε φόρμα και μπορούμε επίσης να κάνουμε και φυσική ενίσχυση με αυτά. Σας δείχνω τώρα το πώς είναι αυτά τα τζέλ με λίγο περισσότερη, που είναι διπλή η στρώση που είναι στα αριστερά το τυψάκι και με μία στρώση που είναι λίγο ημιδιάφανη, αλλά και πάλι αρκετή, νομίζω, αρκετά καλυπτική. Επίσης θα ήθελα να σας δείξω αυτό εδώ το Magic Extension UV Gel. Είναι στην ουσία bottle gel στην απόχρωση 3. Είναι πολύ ωραία απόχρωση, αυτό το γαλακτερό ροζ νομίζω είναι το πιο, αυτό που ζητάει πιο πολύ η πελατεία για τώρα, για το καλοκαίρι, και όταν χτίζουμε ελεύθερο άκρο με αυτό, που μπορούμε και με αυτό να χτίσουμε και είναι πολύ ανθεκτικό, που θα σας το δείξω στην πορεία. Τα νυχάκια φαίνονται πολύ φυσικά. Εννοείται πως και αυτό έχει την κατάλληλη ρευστότητα, έτσι τόσο όσο να μπορέσουμε να το δουλέψουμε, αφού βρίσκεται αυτό μέσα σε μπουκαλάκι, δεν μπορεί να είναι πολύ παχύρευστο. Με αυτό είπαμε μπορούμε και να κάνουμε, να χτίσουμε το ελεύθερο άκρο, αλλά και να συμπληρώσουμε, να ενισχύσουμε και όλο τον ήχη, για να έχουμε λίγο πιο ανθεκτικό αποτέλεσμα. Μπορούμε όμως και να το προχωρήσουμε, να το δουλέψουμε ας πούμε το ελεύθερο άκρο με αυτό και να συνεχίσουμε με το ημιμόνιμο, και με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε πολύ ανθεκτικό αποτέλεσμα επίσης. Είπαμε 100 φορές, όταν ενισχύουμε το ελεύθερο άκρο, το ημιμόνιμο πάντα κρατάει καλύτερα, οπότε κρατήστε αυτό το life hack
για κάποιες δύσκολες περιπτώσεις. Εγώ εντωμεταξύ σας δείχνω όλα αυτά τα χρωματάκια που πήρα. Τεράστια διαφορά δεν έχουν και όμως την έχουν. Θα δουλέψουμε αυτό εδώ που είναι λίγο πιο σκούρο, την απόχρωση T-Rose, για να φτιάξουμε σε κοντά νυχάκια κάτι ωραίο και κάτι απλό. Έχω κάνει όλες τις προετοιμασίες για να μπει το gel, έχω κάνει το manicure, έχω δουλέψει την επιφάνεια του νυχιού. Βλέπουμε ότι έχουμε έλλειψη, ένα νυχάκι δεν έχουμε, οπότε έχουμε την ευκαιρία για να δουλέψουμε με αυτό εδώ το bottle gel, με το extension. Για να ξεκινήσουμε πρώτα είπαμε θα πρέπει να περάσουμε βάση. Πάντα περνάω βάση, κορίτσια. Ακόμα και όταν δεν σας το λέω, ακόμα και όταν δεν σας το δείχνω, εσείς πάντα να ξέρετε ότι είναι εκεί. Αυτή τη φορά, αφού δουλεύω τα υλικά της Global Fashion, είπα να πάρω την βάση σιλικόνης από αυτήν εδώ τη μάρκα, η οποία μου αρέσει πάρα πολύ και όλα σας την έχω δείξει. Περνάμε λοιπόν μία λεπτή στρώση διάφανης ελαστικής βάσης, την πολυμερίζουμε και πάμε λοιπόν στο νυχάκι που λείπει ελεύθερο άκρο. Πρέπει εμείς να το φτάσουμε σε όλα τα υπόλοιπα, να είναι το ίδιο σαν μάκρος. Οπότε χρησιμοποιώντας την φόρμα, θα δουλέψω εγώ με 2 στρώσεις, θα βάλω μία λεπτή στην αρχή για να βλέπω τι κάνω, για να μην τρέξει όλο αυτό. Είπαμε είναι αρκετά ρευστό το υλικό. Παρόλα αυτά βλέπετε ότι κρατάει μια χαρά τα όρια του. Βάζοντας το υλικό πάνω στη φόρμα δεν ξεχνάω να βάλω λίγη ποσότητα και πάνω στην άκρη του νυχιού για να μπορέσω να ενώσω το ελεύθερο άκρο με το φυσικό νύχι. Πολυμερίζομαι για 2 λεπτά, ξέχασα να σας πω, κανονικά όσο πολυμερίζει η λάμπα σας, το φουρνάκι σας, όλα τα υπόλοιπα υλικά. Και λοιπόν αφού βγάλουμε τη φόρμα από κάτω, εγώ είπα να ενισχύσω, αν και μπορεί να μην χρειαζόταν, λάθος ήταν λίγο υπερβολική η κίνηση αυτή. Παρ' όλα αυτά, επειδή πρώτη φορά είναι αυτή που δουλεύω με το υλικό, εγώ είπα να εξασφαλίσω λίγο τις κινήσεις μου, τη δουλειά μου, οπότε έβαλα 2 στρώσεις, αν και νομίζω ήταν λίγο υπερβολικές. Δεν καλύπτω με το υλικό όλο τον νύχι, διότι είπαμε να χτίσουμε μόνο το ελεύθερο άκρο, όλο το υπόλοιπο εμείς θα το δουλέψουμε με τζελ, μην μπερδεύεστε. Αυτή τη στιγμή φτιάξαμε μόνο το ελεύθερο άκρο. Και κορίτσια εδώ πέρα, θέλω να σας πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ στο λιμάρισμα αυτό. Αν και ήταν λεπτό, το νιώθα πολύ δυνατό, πολύ ανθεκτικό, δεν ξέρω. Στην αρχή κάπως φοβόμουν να το λιμάρω, μετά όμως κατάλαβα ότι είναι πάρα πολύ σκληρό και το κάναμε πάρα πολύ γρήγορα και πέρασαν τώρα 2 εβδομάδες και ακόμα κρατάει. Που είναι πολύ καλό αυτό, μην ξεχνάτε ότι είναι και στον δείκτη, που ο δείκτης συμμετέχει σε όλες τις κινήσεις του χεριού, οπότε είναι πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα, ξαναλέω. Και φτάσαμε λοιπόν στο σχέδιο. Εδώ πέρα θα χρησιμοποιήσω την παλέτα την πιο μεγάλη που είναι οι φόρμες για να σας δείξω λίγο πιο αναλυτικά. Βλέπετε ότι θα δουλέψω 3 χρώματα, μάλλον 3 αποχρώσεις του gel. Θα είναι αυτό εδώ το T-Rose που σας είπα, ένα γαλακτερό και ένα άσπρο. Θα χρειαστώ φυσικά ένα λεπτό πινελάκι. Βλέπετε ότι το καμουφλάζ και το γαλακτερό έχω ίδια ποσότητα. Το λεπτό όμως, το λευκό μάλλον, το βάζω μικρή ποσότητα χρησιμοποιώντας το λεπτό πινέλο και το κάνω λίγο έτσι κάποιες κινήσεις ακανόνιστες για να μπορέσω να ενώσω κάπως τα 2 προηγούμενα χρώματα. Θα χρειαστώ ένα πινέλο έτσι αρκετά πλατή, θα το πατήσω λίγο παραπάνω να γίνει αυτό το πολύ στενό για να μπορέσω να το χρησιμοποιήσω στην ουσία σαν φτιάρι. Θα πρέπει εγώ αυτό εδώ όλο που έχω ετοιμάσει να το χρησιμοποιήσω σε 2 φορές. Θα πάρω λοιπόν, θα βάλω το πινέλο μου κάπως πλάγια έτσι να μπορέσω να σπάσω αυτήν εδώ την ποσότητα σε 2 βήματα όπως είπα, διότι αν πάμε εμείς και το μαζέψουμε από το κέντρο θα μπερδευτούν κάπως τα χρώματα. Εμείς όμως θέλουμε να έχει νερά μέσα στην ουσία
Για να μην μπερδευτούν τα χρώματα, εμείς θα πρέπει να μην κάνουμε βιαστικές κινήσεις με το πινέλο, αφήνουμε τα χρώματα κάπως να φύγουν μόνα τους πάνω από το πινέλο, πάνω στην επιφάνεια του νυχιού, καταλάβατε. Γεμίζουμε με 2 κινήσεις, με 2 φορές, είπαμε, το υλικό το νύχι και θα πρέπει λοιπόν, αν είδατε πριν, είχα αφήσει κάποιες σταγόνες από τα χρώματά μας, εκτός της βασικής παλέτας που κάναμε mix τα χρώματα. Έτσι άφησα τα χρώματα για να μπορέσω εγώ με αυτά μετά να παίρνω τα χρώματα το κάθε ένα ξεχωριστά και να γεμίζω κάποια κενά που χρειάζομαι. Να μην υπάρχει πολύ λευκό ή πολύ καμουφλιάζ, ας πούμε, πάνω στον νύχι, να μπορέσω εγώ με το λευκό με το λεπτό πινέλο κάπως να τακτοποιήσω τα χρώματα πάνω στον νύχι. Στην ουσία μπορούμε να πετύχουμε κάθε φορά να πετυχαίνουμε κάτι το διαφορετικό. Θα το δείτε τώρα σε λίγο, θα σας δείξω. Όλα τα νυχάκια βγήκαν διαφορετικά, που αυτό είναι ωραίο. Σε καμία πελάτησα, σε κανένα νύχι δεν θα βγει ίδιο. Όταν τακτοποιούμε τα χρώματα όμως πάνω στο νύχι με λεπτό πινέλο, προσπαθούμε να μην τα μπερδέψουμε πολύ, αλλά να ομορφύνουμε το σχέδιο κάπως. Δεν θα κάνουμε έτσι ακανόνιστες κινήσεις, έτσι θα προσπαθήσουμε τα χρώματα να τα στρώσουμε κάπως με τη βοήθεια του πινέλου, έτσι ώστε να είναι όμορφα κάπως. Όταν βλέπουμε, επειδή έχουμε αρκετή ποσότητα πάνω στο νύχι μας πλέον, ότι αυτά τα χρώματα κάπως, όλη αυτή η ποσότητα πάει να μας ξεφύγει, μπορούμε να αναποδογυρίσουμε το νύχι. Όχι μπορούμε, αλλά πρέπει να το αναποδογυρίσουμε, γιατί αλλιώς θα χυθούν δεξιά και αριστερά και θα καθίσει όλη η ποσότητα στο κέντρο κάπως, έτσι ακριβώς όπως δουλεύουμε με την τεχνική χωρίς λιμάρισμα στην ουσία. Με αυτό εδώ όμως το απλό σχέδιο, δουλεύοντας 3 διαφορετικά χρώματα, στην ουσία κατευθείαν πετυχαίνουμε ένα σχέδιο. Και τι σχέδιο, δείτε λίγο πόσο απλά και γρήγορα μπορούμε εμείς να φτιάξουμε κάτι έτσι πολύ εντυπωσιακό. Από εδώ και πέρα ήθελα λίγο να το ομορφύνουμε. Αυτό το είχα δει στο Instagram σε μια κοπέλα που έχει και αυτή στούντιο, Σαφίνα Studio ονομάζεται το προφίλ αυτό στο Instagram. Σας το είχα ανεβάσει και στα story όσες το είδατε, και λοιπόν αυτή είχε χρησιμοποιήσει αλουμινόχαρτο γύρω περιμετρικά όλο το νυχάκι. Είπαμε να το δοκιμάσουμε, μας άρεσε στο ένα νύχι, οπότε σας δείχνω πώς το κάναμε. Στην ουσία με την οδοντογλυφίδα, αυτό εδώ βασικά είναι πάρα πολύ λεπτό, μην φυσάτε την ώρα της δουλειάς γιατί θα φεύγει από εδώ και από εκεί. Με την οδοντογλυφίδα το κόβουμε έτσι μικρά κομματάκια, τοποθετώ κατευθείαν εκεί στα σημεία που το χρειάζομαι. Εν τω μεταξύ, για να κολλήσει πριν, περάσαμε μία πάρα πολύ λεπτή στρώση βάσης, η οποία ξέρουμε όλες πως αφήνει κολλώδη ουσία πάνω στην οποία θα κολλήσει το αλουμινόχαρτο. Μπορούμε να μην το βάλουμε περιμετρικά σε όλα τα νύχια, μπορούμε να δουλέψουμε σε 1, σε 2, μπορούμε να βάλουμε μικρές ποσότητες σε κάποια νυχάκια. Είναι θέμα δικής σας επιλογής. Το μόνο που μας μένει είναι να τα καλύψουμε με top. Και λοιπόν θέλω να σας δείξω ξανά αυτό το top που έχω από την Global Fashion. Σας το έχω δείξει ξανά. Είναι από τα αγαπημένα μου, τα δουλεύω πάρα πολύ αυτά που σας δείχνω συχνά. Αυτό ταιριάζει και στο pedicure εφόσον έχει την πιο ωραία ρευστότητα. Είναι έτσι κάπως τόσο όσο εκεί στο pedicure το χρειάζομαι πάρα πολύ, δηλαδή το δουλεύω σχεδόν σε κάθε pedicure, αν όχι στο manicure, στο pedicure το δουλεύω πάρα πολύ, που αυτό γράφει και πάνω στο μπουκαλάκι του. Χάρη στην σωστή ρευστότητα, αυτό μπαίνει πάνω στην επιφάνεια του νυχιού στην ποσότητα που χρειάζεται, τόσο όσο. Εννοείται πως και στο top δουλεύουμε ένα-ένα τα νυχάκια, σας το έχω πει.
Προτιμάω εγώ να δουλέψω με λεπτό πινελάκι για να μπορέσω να καλύψω όλες εδώ τις περιμετρικές επιφάνειες εκεί πέρα γύρω που τοποθετήσαμε αλουμινόχαρτο, να μην μείνει τίποτα ακάλυπτο. Και στο τέλος σας έχω δείξει και σας έχω πει πολλές φορές πως λιμάρω το σχήμα για να το δώσω μία τελειότητα του νυχιού, να μπορέσει να φανεί έτσι πιο σωστό γεωμετρικά ίσως, επειδή τώρα όλα αυτά που βάζουμε κατά τη διάρκεια της ενίσχυσης μπορεί να μας χαλάσουν ελαφρώς το σχήμα, μπορεί να χυθεί κάπου το υλικό από εδώ και από εκεί, οπότε το συμμαζεύουμε κάπως με τη λίμα για να φανεί το νύχι έτσι πιο ομοιόμορφο παντού. Και στο τέλος, πριν βγάλουμε τις φωτογραφίες και όλα αυτά, θα πρέπει κάπως να ενυδατώσουμε το δέρμα γύρω-γύρω. Εφόσον αυτό δέχτηκε μανικιούρ, το τρίψαμε, το ταλαιπωρήσαμε, θα πρέπει να μην το ξέρει η πελάτησα που θα βλέπει τις φωτογραφίες μας. Θα πρέπει να βλέπει ένα πολύ ωραίο νύχι, πολύ ωραίο αποτέλεσμα που θα την κατευθύνει σε εσάς, που θα δει αυτή έτσι ωραίο νύχι και θα θέλει όπως και δίποτε να έχει και αυτή τέτοιου είδους μανικιούρ. Οπότε εσείς θα πρέπει να κάνετε μια φωτογραφία που θα πουλήσει, οπότε θα περάσετε λαδάκι γύρω εκεί πέρα στην περιοχή στα πετσάκια, θα πρέπει να το βγάλετε το λαδάκι. Όμως εγώ θα μπορούσατε ας πούμε να το πλύνετε τα χέρια με σαπούνι. Εγώ όμως σας δείχνω ότι και πάλι θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε αυτό εδώ το μικυλαϊκό υγρό, τώρα δεν ξέρω πώς το λένε, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και αυτό να σκουπίσετε γύρω τον νύχι και θα έχετε ένα άψογο αποτέλεσμα και φωτογραφίες επίσης με τις οποίες εσείς θα πουλήσετε τη δουλειά σας. Επιμένω, μην τα παρακάνετε με τα λάδια, μην νομίζετε ότι θα καλύψετε κάτι με την ποσότητα του λαδιού που θα μπει πάνω στα χέρια. Οι πελάτες σας δεν είναι χαζές, πλέον ξέρουν 2-3 πράγματα, μπορούν να ξεχωρίσουν καλό μανικιούρ από όχι τόσο. Απλά ίσως θα πρέπει να μάθετε έτσι να κάνετε ένα καθαρό μανικιούρ, γιατί αυτό είναι το πρώτο βήμα που θα πρέπει να ξέρετε. Χωρίς αυτό δεν θα γίνει ωραίο όλο το υπόλοιπο. Όσο ωραίο σχέδιο και αν κάνετε, ξαναλέω, ξαναεπιμένω, αν δεν έχει ωραίο έτσι περιποιημένο πετσάκι, δεν θα δείξει κανένα σχέδιο. Από μένα αυτά ήταν για σήμερα. Τα λέμε στα επόμενα βιντεάκια. Bye bye!